Γεια σας και πάλι. Άλλη μια φορά είμαστε εδώ πέρα στο Airborne Empire, λίγο πριν μπούμε στο Castra Regnum. Σε ποια φάση είμαστε? Θα χρειαστούμε λίγο φαγητό. Είναι 2 ακόμα άρρωστοι από την επίθεση των πειρατών. Θέλουμε να τελειώσουμε εδώ πέρα το research που θα πάρει άλλες 11 ώρες. Είμαστε από αυτό καλά γενικώς. Εδώ θέλω να στείλω κάποιον, το θυμάμαι, αλλά δεν έχω τώρα κόσμο. Έχουμε νερό, δεν χρειαζόμαστε άλλο. Ελάτε 2 εδώ πέρα. Ένας θα πάει εδώ. Εξαιρετικά. Πριν μπούμε στο Castra Regnum που μας είχε στείλει, αν θυμάστε καλά, η Άγκαθα από το Havenmill, γιατί εδώ λογικά έχουν στρατιωτικό εξοπλισμό. Και πάμε σιγά σιγά να δούμε και εδώ πέρα τι θα μας δώσουν. Άντε, πήγε κάποιος να πάρει και λίγο φαγητό. Η αλήθεια είναι θα ήθελα πολλά πράγματα θα ήθελα από τη ζωή μου, τώρα μην τα συζητάτε. Θα ήθελα να γίνουν αυτοί καλά, χωρίς κλίνικ όμως που δεν είχα λεφτά να αγοράσω, αλλά λογικά και αν το έχω αγοράσει δεν θα είχα προλάβει να το κάνω research στην ακαδημία μου. Είναι πάρα πολύ αργό, ο χρόνος πέφτει πάρα πολύ, αν έχω νοσοκομείο, τώρα είναι σπίτι με γιατροσόφια, αλλά μεταξύ μας κοιτάξτε τους κιόλας, τους βλέπουμε κάποιοι, έχουν κάποιον εδώ πέρα να τον βλέπω, όχι. Άντε τώρα, ας πάνε κάποιος να τους ξεματιάσει, δηλαδή, εντάξει, δεν καταλαβαίνω που είναι το πρόβλημα. Άντε πάμε εδώ πέρα. Πάμε να δούμε στο Castra Regnum. Ωραίο φαίνεται και αυτό. Βλέπετε εδώ πέρα δεν έχει χωράφια όπως είχε το άλλο. Είναι τέτοιο πράγμα. Ωραία. Είναι στρατιωτικό οχυρό μας λέει ο Quill. Από παλιά. Και το διοικούν οι υπότες του Λίταλος και ο Captain Marner. Γι' αυτό μας είπε και η άλλη, είναι ο κεντρικός. Πάμε στον πύργο να το συναντήσουμε. Ευγενικός φαίνεται αυτός, ωραία. Καραβανάς, παιδάκι μου τώρα, εντάξει, ναι. Ξεκάθαρος καραβανάς φαίνεται από την μούρη του. Ποιος τολμά να πετά πάνω από την κάστρα. Μπλα μπλα. Ναι, αυτό μας έστειλε η Αγκάθα. Της είπα ότι αυτό θα συμβεί. Ποιο? Μου έλεγε ότι ήμουν υπερβολικός, αλλά κοίτα τώρα ποιος χρειάζεται blueprints με πολεμικό εξοπλισμό. Πάρε αυτό για το defense tower, μας το δίνει και να το πάμε στην Αγκάθα. Αλλά λέει, άμα έχεις ανθρώπους εκεί πέρα, κάντο και εσύ μια έρευνα, θα βοηθήσει και σένα. Ας ρωτήσουμε, ναι. Αυτοί οι πειρατές, λέει, δεν παίρνουν χμαλό τους. Παίρνουνε. Πάμε να ρωτήσουμε όμως παραπάνω. Είναι αλήτες που έρχονται από τον παγωμένο βορρά, απεχθείς. Μας λέει ότι το να πετάς είναι πρακτικά σαν να κλέβεις. Κλέβουμε, ναι, δεν αντιλέω εγώ. Ας ρωτήσουμε για το Airborne Kingdom, το παλιό. Έτσι αποκαλείς τη μηχανή σου. Δεν φαίνεται να γνωρίζει πολλά. Οι υπότες του Λίταλος. Εξαιρετικά. Ό,τι καλύτερο, οι πιο ευγενείς πολεμιστές. Είμαστε λιγότεροι από ό,τι παλιά. Αλλά το λέει η καρδούλα μας. Προσπαθεί να κάνει ένα backflip. Πονάει. Ναι, αυτό. On it. Και κάνουμε και μια χάρη. Πες της ότι στο είπα εγώ, σου τα λέγα. Καλός άνθρωπος λοιπόν. Αλλά έχει κι άλλο να πούμε εδώ πέρα. Μας δίνει και μια αποστολή. Ένας από τους Rangers ή μία από τους Rangers των υποτών δεν έχει στείλει report στο headquarters. Είναι η Range and Miri και πρέπει να τη βρούμε και να τη φέρουμε πίσω ασφαλή. Θα μας δώσει μία location στο χάρτη, αλλά είναι μέσα σε πειρατική δραστηριότητα. Ωραία. Τέλεια. Εξαιρετικά. Πάμε να δούμε στην Ακαδημία των και νομίζω δεν έχουμε λεφτά να αγοράσουμε κάτι σοβαρό.
Όχι, έχουν ακριβήνει όλα. Έχουν ακριβήνει όλα. Εντάξει. Ταβέρνα, και δεν έχουμε άλλα σπίτια. Ναι, δεν έχουμε άλλα σπίτια, οπότε δεν μπορούμε να πάρουμε κόσμο. Οπότε τώρα εμείς πρέπει να ξαναγυρίσουμε. Από πολύ περίεργο κοντινό αυτό. Και πρέπει να ξαναγυρίσουμε στο Havenmill να παραδώσουμε τα blueprints στην Άγκαθα. Και αυτό θα κάνουμε γιατί θέλουμε να χάσουμε χρόνο. Μας παίρνει να πάμε από εδώ να δούμε τι έχει. Πάμε από εδώ να δούμε τι έχει, παιδιά. Πάμε από εδώ και μετά. Και εδώ πέρα, άμα δούμε στο Research Tree, στο Combat κομμάτι, έχουμε πλέον και ένα Defense Star που μπορούμε και εμείς να πάμε, αφού το φτιάξουμε, να το χτίσουμε. Εδώ έχει λεφτά. Εδώ έχει λεφτά, πάμε για λεφτά. Πάμε πάντα για λεφτά. Είναι καλό να έχεις λεφτά. Είναι πολύ ωραίο να έχεις λεφτά. Έτσι μου έχουν πει. Όλοι θεωρητικά δουλεύουν κάπου, ωραία. Μαζέψουμε και λίγο cotton. Εδώ δεν έχουμε άλλο iron. Οπότε... Τώρα παιδιά, πόσο αργά το μαζεύετε το φαγητό. Ιδιαίτερα. Αυτοί οι δύο τώρα που αργούν μου έχουν στοιχήσει πάρα πολύ. Δεν μπορώ να δουλέψω, παιδιά. Δεν μπορώ να δουλέψω. Είδατε αυτοί. Αντί να κάνουν λίγο την καρδιά τους πέτρα, παιδιά, πόσοι μπορούν να έχουν χτυπήσει. Δεν μπορούν να σηκωθούν λίγο να πάνε να κάνουν κάτι. Δηλαδή, εντάξει. Δεν είναι και καταναγκαστικά έργα. Αλλά είναι αχάριστα, αγάπη μου. Τώρα, μου βρουν ευκαιρία αυτοί, κάθονται και αράζουν. Αναρωτική σου λέει. Καλά, θα σας τα κόψω εγώ αυτά. Θα σας τα κόψω να μάθετε. Και παρά αυτά δεν έχουμε λεφτά. Τσάμπα τα λεφτά που πλήρωσα για να σας μαζέψω. Ωραία. Εδώ νομίζω ότι έχει πειρατές. Εδώ έχει πειρατές. Το βλέπετε, αυτά τα κόκκινα εδώ πέρα είναι πειρατική δραστηριότητα. Και δεν μας παίρνει να πάμε ακόμα. Μόλις μαζέψουμε εδώ πέρα, πάμε από εδώ να στρίψουμε. Εντάξει, μην πάμε να μπλέξουμε κι εμείς. Δεν είναι καλή ιδέα. Όχι ότι είμαστε δειλοί. Απλά δεν είναι ακόμα κατάλληλη στιγμή, δηλαδή. Εντάξει, πρέπει να έχουμε μια τακτική. Είναι ξεκάθαρο ότι εμείς θα κερδίσουμε και οι πειρατές θα γίνουν μετά. Τίποτα, θα τρέχουνε. Θα δείτε. Φαγητά έχουμε, νερό έχουμε. Πριν κάθονται δύο και δεν μου αρέσει να κάθονται, ας πάει ένας για φαγητό και ο άλλος εδώ πέρα για κάρβουνο. Μετά όταν θα φτάσουμε θα μπούμε in range. Τέλεια, έχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Εδώ πέρα πρέπει να έχει χρωματάκια που σας έλεγα. Θα πάμε να πάρουμε χρωματάκια. Τζάμπα είναι. Εδώ υπάρχει άλλο ένα. Το ίδιο τέρας που είδαμε και πριν, ωραία. Εδώ είναι πειρατές, τους βλέπετε. Ωραία. Δεν θα πάμε προς τα εκεί ακόμα, δεν έχουμε κανένα λόγο. Και τώρα όσο εξερευνούμε ανοίγει σιγά σιγά και ο χάρτης. Και άλλος ένας οικισμός εδώ πέρα. Όταν πατάμε πάνω σε κάτι επίσης, σε τέτοια πράγματα, όχι τα βουνά, μας τα σημειώνει και μετά στο χάρτη. Δηλαδή εδώ πέρα θα δείτε, εδώ που έχουμε κάνει interact με αυτούς τους οικισμούς, μας τους έχει σημειώσει. Αυτόν επίσης τον έχει σημειώσει. Εδώ πέρα δεν έχει ακόμα τίποτα, μόλις πατήσουμε να κάνουμε interact,
θα μας το βγάλει, οπότε παρόλο που δεν μπορώ να πάρω κάποιον τώρα μας το έβγαλε άμεσα. Ωραία. Και εδώ το center εδώ, ορίστε, είναι παλιό εργαστήρι που έχει ξεμείνει, που έχει κάποια χρώματα και υφές που μπορούμε να πάρουμε. Νομίζω δεν είναι ακόμα ωραία, η τέλος πάντων δεν έχει ακόμα μεγάλη ποικιλία. Εδώ έχει λεφτά όμως. Εδώ έχει λεφτά και εγώ τα θέλω τα λεφτά. Θα φτάσουμε λίγο πιο κοντά. Το έχω βάλει στο λίγο γρήγορο. Δεν χρειάζεται να πάμε πιο μακριά. Θέλουμε να γυρίσουμε από την άλλη. Αλλά δεν μπορούσα να πω όχι σε λεφτά. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι αυτά έχουν λεφτά μόνο την πρώτη φορά. Μετά ό,τι πήρες. Δεν έχει τίποτα άλλο. Κρίμα. Δεν έχω ιδέα γιατί δεν κάνουν αυτό το πράγμα οι πειρατές, αλλά εντάξει, τι να πω. Και εδώ έχει οικισμό. Θα πάμε σε αυτό το κομμάτι αργότερα, παιδιά. Δεν είμαι ακόμα έτοιμη. Πάμε από εδώ πέρα πάλι. Αυτό νομίζω ότι είναι το ίδιο που είδαμε πριν, αλλά δεν έχει μεγάλη σημασία ακόμα να το ξανακλικάρουμε, οπότε δεν θα το ξανακλικάρω. Ορίστε, κάνει ολόκληρη στροφή για να γυρίσει. Ωραία. Γιατί το κάνετε το φαγητό, ρε παιδιά, γιατί το κάνετε, γιατί τελειώνει τόσο γρήγορα το φαγητό. Έχω ακόμα κι άλλο, ναι, έχω δύο να ψάχνουμε στα κόουλ. Okay. Ενώ, παιδιά, ξεκάθαρα πάμε στα ώρα. Άλλη μία μέρα και κάτι ώρες. Ντροπή και έσχος. Καθόλου φιλότιμο αυτοί οι άνθρωποι, καθόλου φιλότιμο. Δηλαδή τόσο έχω κάνει εγώ για αυτούς και αυτοί. Αρκετό κότον, θα δουλέψω αρκετή ώρα, ωραία. Μόλις μαζέψουμε και λίγο νεράκι ακόμα, πάμε ξανά προς τα εδώ σιγά σιγά. Εδώ πέρα βλέπετε μου πετάει διάφορες ειδοποιήσεις. Μία από αυτό το οποίο είναι ότι το νερό τελειώνει. Ναι, και το φαγητό τελειώνει. Βέβαια. Αφού κάθονται όλη την ώρα και τρώνε και πίνουν και τα λοιπά, ποιος θα δουλέψει εδώ πέρα, εγώ? Δηλαδή, εντάξει, δεν ρωτήσες. Εγώ έχω να κάνω εδώ πέρα navigate the big picture. Πάρτε για ψαράκια. Γίνεται για ψάρεμα. Ούτε αυτό δεν μπορείτε να κάνετε μόνοι σας. Ντροπή σας, ντροπή σας. Τόση ώρα, ρε παιδιά, γιατί δεν έχει χιόνις νερό. Δηλαδή. Ωραία. Τέλος πάντων, τελειώνει όπου να είναι και το research. Τέλεια, να το. Ωραία, τώρα θα πάμε να ανοίξουμε αυτό, να το ξεκλειδώσουμε. Θα το χρειαστούμε πιο άμεσα από ό,τι ήλπιζα, αλλά σε έλαβε και εδώ πέρα. Πρέπει να πάμε να πληρώσουμε, να κάνουμε την αναβάθμιση. Δεν έχω ακόμα το μέταλλο, θέλω άλλο ένα τέτοιο. Και μετά χρειάζομαι και δύο χαραμοφάιδες να το κάνουν το upgrade. Να κάνουμε που τους χρειάζομαι. Θα έρθουν τα AI και τα ρομπότ και μετά να δείτε τι θα γίνει. Θα με παρακαλάτε μετά να σας προσλάβω εδώ πέρα να δείτε και εσείς λίγο κάτι παραπάνω. Αλλιώς θα σας πάρω στους οικισμούς σας. Να σας κάνει καλά ο κάθε πειρατής. Τέτοια σας αξίζουν, αλλά τέλος πάντων. Πάμε προς τα εδώ. Πάμε να προχωρήσουμε. Πόσους θέλεις για την αναβάθμιση? Ένας λογικά θα φτάνει. Εντάξει. Μαζέψαμε νερό. Για άλλη τόση ώρα μαζεύετε νερό. Πόσο πια θέλετε. Πάμε εδώ. Να την κάνουμε την αναβάθμιση. Γιατί δεν έχουμε αρκετό lift. Είμαστε ωριακά.
Μπράβο, τέλεια. Εδώ. Ναι. Όχι, πάμε εδώ πέρα. Λοιπόν, νομίζω θέλουν λιγότερο φαγητό και λιγότερο νερό. Και εδώ νομίζω μου επιτρέπει να έχω παραπάνω που θα χρειαστώ χωρίς να χτίσω άλλα σπιτάκια άμεσα. Τους τριμώχνους θα ήδη υπάρχονται πρακτικά. Και νομίζω θα το κάνω γιατί θα χρειαστώ και άλλους ανθρώπους εδώ πέρα άμεσα. Δεν θέλω όμως να χτίσω πάρα πολύ ακόμα, δεν έχω πολλά υλικά. Κοστίζουν παραπάνω και πρέπει λίγο να κάνω και μια οικονομία. Και μετά θα τους κόψω το φαγητό και το νερό. Πρέπει να έρθει μια λιτότητα. Παιδιά, δεν βγαίνουμε αλλιώς, δεν βγαίνουμε. Και γενικώς πρέπει να ξαναπάω στο Havermill. Τώρα καλά πηγαίνω, εντάξει. Και έχω και ένα δεύτερο quest όπου υπάρχουν κάποιοι αλήτες κάπου εδώ που πρέπει να τους βρω και να μιλήσω με τη Ranger Miri. Πάμε πρώτα στα απλά εδώ πέρα, γιατί δεν μας παίρνει καιρό. Πού να πάμε τώρα, defense δεν έχουμε. Οπότε πάμε, νομίζω το Havermill τώρα θα πληρώσει, οπότε μπορεί και να αγοράσουμε και την κλινική. Άμα πληρώσει τώρα δεν ξέρω. Ελπίζω να πληρώνει καλά, γιατί έχουν ακριβήνει όλα και δεν βγαίνω. Πάλι μου τέλειωσε το φαγητό, ρε παιδιά, θα γίνει. Αυτοί κάθονται τώρα και εγώ συγχύζομαι. Αυτοί κάθονται και θέλουν φαγητό, κατάλαβες, ενώ θα έπρεπε κανονικά να πηγαίνουν να μαζεύουν iron. Και μετά είμαι εγώ κακιά. Άντε πηγαίνετε να πάρετε και νερό, να δείτε, θα καταλάβετε. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά, καθόλου. Πάμε παρόλα αυτά, πάμε. Δύο αρρώστους, ρε. Έχω και δύο αρρώστους. Τέλεια. Όλοι busy. Είστε πολύ απασχολημένοι, το καταλαβαίνω, εννοείται, τι τώρα, όχι εγώ δεν. Για να μην πω ότι δεν έχουμε ξύλο, απλά θέλω να μαλέψω λίγο αυτά τώρα. Νομίζω ότι κλώθ θα μπορώ να πουλήσω. Είναι τρελά λεφτά, αλλά κάτι είναι. Ωραία, αυτό. Ωραιότατα. Παιδιά, μας τελειώνει και το ξύλο σιγά σιγά. Να βλέψουμε ένα ξυλαράκι. Βαμβάκι τέλειωσε, εδώ έχω έναν, όχι. Είναι όλοι στις λίμνες. Πάμε και ένα βαμβάκι σιγά σιγά. Χαραμοφάιδες. Ωραία. 9 ώρες, καλά. Θα βγουν άμεσα από τα σπίτια στο νοσοκομείο και θα βρούμε διαφορετικό πράγμα πίσω τους. Θα βρουν τελείως, ωραία. Τέλεια, τώρα τα έχουμε μεγαλώσει. Τι χρειαζόμαστε. Καλά. Πάμε τώρα, ωραία, έτσι είστε. Πάμε τώρα λιτότητα στο φαγητό. Περικοπές. Θα μάθετε να είστε με λιγότερα. Πόσο χρειάζεται εδώ πέρα. Ωραία, πάμε. Να έχουμε μεγαλύτερη χωρητικότητα, να πάρουμε κανέναν άλλον.
Να δείτε μετά πώς είναι, παιδιά. Μου φέρω κι άλλους εκεί πέρα, ανέργους. Τι έρχονται συνήθως με γεμάτη όρεξη για δουλειά. Κανονίστε, δεν θέλω και πάρα πολύ. Δεν είναι κανείς να... Α, όχι, είναι ένας που κάνει το upgrade, εντάξει. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Γιατί νομίζω ότι μετά ούτως ή άλλως για να κάνω και το Defense Star, πώς θα χρειαστώ. Θα χρειαστώ και 2 ονοματέους. Εντάξει, που θα απασχολούνται εκεί. Και εντάξει, για αρχή νομίζω ότι με ένα θα είμαι εντάξει, ένα μακροπρόθεσμα νομίζω 3-4. Χρειάζομαι, είναι από τα μόνα οπλικά συστήματα που μπορώ να φτιάξω παραπάνω από ένα ή τέλος πάντων εδώ αυτά τα πέρα που βλέπω ότι είναι κλειδωμένα είναι σλότ στα οποία μπορώ να βάλω όπλα. Τώρα νομίζω όχι, ναι. Τώρα δεν έχω ξεκλειδώσει κανένα, οπότε και να είχα όπλο θεωρητικά που εντάξει τόσο νωρίς το παιχνίδι δεν θα είχα. Δεν θα μπορούσα να βάλω. Νομίζω ότι Defense Tower δεν πιάνει σλότ, οπότε μπορώ να βάλω όσα θέλω, αλλά ορίστε τώρα μπορώ να πάρω άλλους 5 σε χωρητικότητα, ωραία. Είμαι κοντά σε κανένα settlement, ναι μόλις πέρασε ένα, αλλά δεν πειράζει, θα βρούμε εδώ πέρα, θα πάρουμε από το Haven Mill. Ελπίζω να με πληρώσουν, νομίζω ότι δεν θυμάμαι να έχω αφήσει. Κάποια στιγμή ξαναπάρχουν κι άλλοι, υπάρχει μια ανανέωση. Συνήθως άμα έχεις πάρει, άμα τους έχεις πάρει όλους εξ αρχής, αργούν να σου εμφανιστούν άλλοι, εκτός αν αλλάξει πολύ το παιχνίδι κτλ. Δεν ξέρω αν έχουνε, σίγουρα θα έχεις στο Havenmin κι άλλους. Λοιπόν, πάμε και εδώ πέρα να παραδώσουμε και να πληρωθούμε. Και νομίζω, εδώ είμαστε. Και μακριά ακόμα. Εδώ πέρα βλέπετε έχει χωραφάκια. Νομίζω ότι μέχρι ένα σημείο μπορούσε να κάνει zoom και είναι και ωραίες λεπτομέρειες, ναι εντάξει. Και λιγότερο νερό 25% στον καθένα για να μάθουν να βγάζουν γλώσσα. Είναι ωραία τα γραφιστικά εδώ πέρα, φαίνεται χαριτωμένο. Βλέπετε επειδή είναι αγρότες εδώ πέρα έχουν φαντάζομαι αυτούς μικρούς μήλους ο καθένας. Έχουν εδώ πέρα το στριβανάκι στην πλατεία τους, την πλατεΐτσα τους. Ωραία, πάμε. Ναι, οκ, τα ίδια πράγματα. Α, τα καταφέρατε. Μπράβο. Μάλλον κυκλοφορούν και πειρατές ή ήμασταν εμείς, δεν ξέρουμε τώρα, οκ. Banter. Ωραία. Εντάξει. Πρέπει να τους βοηθήσουμε τώρα να χτίσουν και research tower. Εγώ δεν έχω αυτή τη στιγμή όμως αρκετό iron. Οκ. Μπορώ απλά να πάω να το αγοράσω. Δεν θέλω όμως, δηλαδή αν περιμένω λίγο, πάω εδώ πέρα να τους πάρω το resource, να το φτιάξω, να τους το πουλήσω μετά πιο ακριβά. Λογικό. Όχι μόνο εγώ. Εντάξει, πάντως δεν πρέπει να κάνουμε δίπλα ή να πηγαίνουν να το πάρουν αυτοί το ορυχείο, δηλαδή εντάξει. Έχω 9 και άμα δεν μπορούν να τσοντάρουν ένα, εγώ τους φταίω μετά που τους κλέβω. Ναι, δεν το πιάσαμε όλο. Οι δικοί μου πάλι πεινάνε. Έλεος ρε παιδιά, έλεος όμως, δηλαδή πόσο γρήγορα. Κάντε κάτι άλλο ή μόνο τρώτε εδώ πέρα, το έχω απορία δηλαδή τώρα πραγματικά. Όλη την ώρα τρώτε. Δεν σας προλαβαίνω στο φαγητό. Τι πράγματα είναι αυτά. Έσχος. Καλά, αυτή ακόμα άλλες 12 ώρες. Εντάξει, καλά. Ανοιχτώσουμε εδώ πέρα. Κυριολεκτικά έχει και ρολόι εδώ πέρα. Είναι 6 ώρα το απόγευμα, την τρίτη μέρα. Είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, εδώ πέρα ξέρω ότι έχουν νομίζω ότι έχουν επίτηδες αυτά τα clouds. Αν θυμάμαι καλά, νομίζω ότι από κάπου μπορείς να τα βγάλεις στα setting για να βλέπεις καλύτερα. Αλλά εμένα μου αρέσουν. Μου αρέσει να κάτι να μου περιορίζει την ορατότητα, μου κάνει λίγο σε πιο ρεαλιστικό. Μπει στο ρεαλιστικό, είσαι την άνθρωπος, αλλά καταλάβα τι εννοώ. Ωραία. Τώρα τα έχουμε αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, πάλι τα ίδια μου βγάζει. Θέλω και 2. Ωραία.
Πού να τους βγάλω τώρα από το Forest? Ναι, γιατί το φαγητό και νερό πρέπει να μαζέψουν. Δεν έχουνε. Τώρα μάζεψα και το θέλουν. Αν δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Νομίζω ότι τώρα το hard mode ενισχύει πάρα πολύ τους χαραμοφάιδες. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε το πρώτο constructions. Ok, πάλι υπάρχει εδώ πέρα. Θα το δείτε, λογικά θα βγει η μπάρα. Να την πάλι η μπάρα. Πήγαινε ρε όμως να μαλέψει νερό, που δεν μπορείτε να πάρετε υγρά από τα φαγητά που τρώτε. Λιγότερο νερό λοιπόν. Θα το συνέχιζε αυτό, αλλά τέλος πάντων λοιπόν. Το έχουμε κάνει research. Ας κάνουμε και αυτό που είναι και γρήγορο, νομίζω σε μια ώρα θα γίνει. Καλό θα να το έχουμε έτοιμο, οπότε το χρειαστούμε. Ωραία, τέλεια. Εξαιρετικά, εξαιρετικά. Έλα, πάμε. 9 ώρες ακόμα, δηλαδή, Πάμε και εδώ πέρα κι άλλους, ωραία, και τώρα μου πεις, δεν ξέρω γιατί δεν το κάνω αυτό. Πάμε εδώ πέρα, λογικά τώρα που δεν παίρνω μπορώ να πάρω τώρα που έχω χώρο. Φέρε άλλους 3. Θέλουν και λεφτά κι αυτοί. Άντε, γιατί σιγά σιγά θα ξεμείνω. Λοιπόν, ναι, θα τις μιλήσω, but first πάμε εδώ πέρα, ένας να μαζέψει iron, έχω. Ένας να πάει εδώ πέρα, το ξύλο μου τελειώνει πάλι και θα ήθελα να έχω. Αυτό είναι μακριά, είναι λίγο μακριά. Πάμε πάλι για σίδηρο εδώ πέρα. Λοιπόν, θα μιλήσω εδώ πέρα στην Άγκαθα ακόμα, να δω τι άλλο θέλει. Είμαστε πάλι ασφαλείς, ευχαριστούμε. Ναι. Αν υπάρχει έχει κάποιος μια πιθανότητα να κερδίσει τους πειρατές, είστε εσείς. Όπως και παλιά. Make us proud. Η άμυνα είναι ένα πράγμα που θα πρέπει να χτίσω και όπλα όμως. Okay. Να πάω στο Orange Spire. Ναι, δεν το ήξερα μόνη μου, εσάς περίμενα. Είναι εκεί πέρα μαζεμένη πάρα πολύ γνώση από όλο το Λίτολος και από το παλιά τα χρόνια. Μου λέει να μιλήσω στον μεγάλο Scholar Isidore. Οκ, ρωτάμε για όπλα. Ναι. Μόνο ιστορίες ξέρει. Οκ, έχει ακούσει φοβερά όπλα. Το Orange Spire έχει ένα μεγάλο... Είναι ότι έχει απομείνει από το μεγάλα πανεπιστήμια των εθέρων. Εντάξει, όλη η γνώση είναι εκεί. Και το Orange Spire έχει φτιαχτεί από τις ίδιες πέτρες που κάποτε πετούσαν πάνω από τη γη. Δεν το πολύ πιστεύει αυτό, μάλλον έχει φτιαχτεί από ξύλο και από ύφασμα. Οκ. Και ο Isidore είναι καλός της φίλος, πιο συμπαθητικός από τον Warner και διαβάζει. Θα φροντίσουμε να μην τον τρομάξουμε. Οκ, εντάξει, ναι, αυτά. Τέλεια. Και τώρα, let's go, είπαμε, έλα. Άιντε, για ποντίκι. Ναι, πάμε στο τέτοιο. Λοιπόν, τώρα στο market, λογικά έχει να μας δώσει και αυτός quest. Ναι, κάποια από τα οχυρά εκεί πέρα που ανεφοδιασμού θα πρέπει να περιμένουν food delivery και να το πάμε εμείς βέβαια. Βέβαια, παιδιά. Ντελιβεράδες έχουν ένα επιτάμενο βασίλειο και μας κάνουν ντελιβεράδες. Δεν πειράζει. Θα τα πληρωθούμε αυτά εμείς. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Δεν θα κάνουμε εμείς delivery τζάμπα. Θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί και όταν γίνουμε μεγάλοι overlords θα τα πούμε. Λοιπόν, προς το παρόν όμως εγώ θα πουλήσω ό,τι κλώθ έχω. Βέβαια, το πουλάω πάνω φτηνά. Αλλά έχει χάρη που ακόμα είμαστε στην ανάγκη.
Ακόμα στην ανάγκη. Τέλεια. Ωραία. Εξαιρετικά. Live. Νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο. Μας έδωσαν και 500 coin. Περίμενε. Τώρα έχω αρκετά λογικά για να πάρω το clinic από την ακαδημία τους. Ναι, τα έχω. Παίρνω και το clinic. Εξαιρετικά. Τέλεια, τέλεια. Τώρα σε τι φάση είμαστε? Εννοείται ότι αυτή είναι ακόμα άρρωστη. Τι τώρα χαζή είναι? Λοιπόν, έχω τελειώσει το research. Πάμε να κάνουμε ένα research και το clinic. Όχι, περίμενε. Τι κάνω research αυτή τη στιγμή? Κάνω εδώ πέρα το housing. Οκ, εντάξει. Περιμένω το housing. Θα χρειαστώ και άλλο χώρο, εννοείται. Λοιπόν, τώρα στο χάρτη, άμα το ανοίξουμε, ναι, μας δίνει και την τοποθεσία των 3 outpost, επειδή είναι σε μέρη που δεν έχουμε ανοίξει ακόμα. Απλά μας λέει την περιοχή, όπως και το Orange Spire, εδώ το main quest. Αυτό, τέλεια. Και κάπου εδώ πέρα νομίζω θα το κλείσουμε για σήμερα. Πάλι τελειώνει το φαγητό. Ρε παιδιά, δεν παλεύεστε ρε παιδιά. Όλη την ώρα τρώτε. Όλη την ώρα τρώτε. Αν είναι δυνατόν. Δεν θα πάμε έτσι μπροστά, παιδιά. Πρέπει να γίνουμε οι super duper κατακτητές. Δεν νομίζω ότι σε εκείνη κάτι καθόταν εκεί πέρα κάτι σκυλίο και του ζητάγανε οι φαντάροι εκεί πέρα. Τα εισέ μας, τα εισέ μας. Θα τους χειριζόταν με τον κατάλληλο τρόπο. Αλλά βέβαια, με έχετε βρει καλή και με εκμεταλλεύεστε. Έτσι είναι. Αλλά τέλος πάντων, επειδή έχει τραβήξει πάρα πολύ το βίντεο, θα το σταματήσω εδώ πέρα και την επόμενη φορά θα πάμε λοιπόν να κάνουμε delivery by Airborne Kingdom. Καλό σας βράδυ προς το παρόν. Γεια σας!